Του νερού συμφωνούμε όλοι, το ζούμε, ότι είναι οξύ, το ξέρουμε και καυτό. Οι λύσεις, τις οποίες θα ανατρέξουμε, μπορούμε να τις κατατάξουμε σε τρεις κατηγορίες, θα λέγαμε. Τις βραχυπρόθεσμες, την άμεση λύση, μεσοπρόθεσμη και μακροπρόθεσμη. Βραχυπρόθεσμη λύση για μένα, για μας, για την παράταξη, είναι μόνο η αφαλάτωση. Η άμεση λύση. Θα μπορούσε να δώσει γρήγορα, άμεσα, πόσιμο νερό. Βράχη πρόθεσμα θα τοποθετούσαμε τα φράγματα και όλες αυτές τις παρεμβάσεις, τα οποία τόσα χρόνια δεν έχουν γίνει. Μακροπρόθεσμα θα έβαζα το θέμα του ανάβατου. Και θα το έβαζα, κύριε Κόντο, επειδή ξέρω το έχεις παλέψει και εσύ μαζί με άλλους, γιατί όπως προείπα και πριν 45 χρόνια ξεκίνησε και ακόμα το βλέπω έτσι, και όπου παρεμβαίνει το κράτος υπάρχει μεγάλη δυσκολία. Τήρηση νόμων για τις γεωτρήσεις. Πρέπει να τηρηθούν, γιατί όλοι έχουμε υποχρέωση να κάνουμε οικονομία στο αγαθό αυτό. Και εάν δεν τηρηθούν οι νόμοι, δεν θα υπάρχει οικονομία, εξοικονόμηση. Θα γίνει ταυτή σπατάλη που υπάρχει και τώρα. Έθιξες, Μάκη, ένα σοβαρό ζήτημα για ομάδες κοινωνικές πολύ χαμηλού εισοδήματος. Εκεί βέβαια ο Δήμος, έτσι πως έχει διαμορφωθεί το κοινωνικό και οικονομικό πρόβλημα στη χώρα μας, πρέπει να συντρέχει και σε αυτές τις ομάδες με πολύ χαμηλό έως καθόλου, τέλος, αποδεδειγμένα βέβαια σε οικογένειες που έχουν πολύ χαμηλό εισόδημα. Κατά τις ιδιωτικοποίησεις, και όπως είπαμε είναι δημόσιο αγαθό, δεν είμαστε υπέρ της ιδιωτικοποίησης αυτού του αγαθού. Αυτά είχα, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ στον κύριο Χριστιανά, έρθει τώρα από παρά για να μπορέσουμε να συζητήσουμε λίγο.